Χρειάζεται να πείτε την αλήθεια. Λοιπόν, έγινε ένα τύχημα. Έχει ταξί ο κατηγορούμενος? Ναι. Έχει ταξί. Εσείς τι είσαστε? Εγώ είμαι ο Παθών. Συγκεκριμένα περιστατικά έχετε? Συγκεκριμένα περιστατικά έχω Με ημερομηνία εννοώ συγκεκριμένα και θα μας τα περιγράψετε. με το 2000. Δεν είμαι γράψει. Ανοίγοντας την πόρτα της λέω έλα εδώ. Ναι. Γιατί αυτή ήταν δίπλα που με είχε στριμώξει. Ναι, Τα λεφτά μου. ναι. Ναι, δεν σας βλέπω καλά όμως. Δεν έχω και νύχτα, εντάξει, είχα λίγο αγώνια για το δικαστήριο, πάντα δικαστήριο. Εγώ δεν είχα λόγο να με σταματήσω και να κάνω δήλωση. Ένα λεπτό. Δεν έγινε τίποτα ή εσείς δεν αντιληφθήκατε τίποτα? Δεν έγινε τίποτα. Δεν έγινε τίποτα, λέτε. Θα πήγαινε η πολεοδομία και θα βλέπε. Πού είναι οι κακοτεχνίες? Πού είναι οι κακοτεχνίες από την πολεοδομία? Πού είναι οι κακοτεχνίες? Πού είναι οι αυθαιρεσίες? Σημαίνει, όπως σας είπα πριν, πλημελής τέλεσης των καθηκόντων της πρώην συζύγου μου στην επιμέλεια των παιδιών. Δηλαδή, αν είσαστε εκείνη τη στιγμή εσείς στο σπίτι και τον κυνηγούσε ο παππούς και συνέβαινε το ίδιο ατύχημα. Δεν θα είχα εναπορπαθεί, αυτό θα κυρία Πρόεδρε, σήμαινε χωρίς ότι... καπέλο. Με συγχωρείτε. Ναι. Ο κύριος Αγγελέας έχει ερώτηση. Καμία, κύριε Πρόεδρε. Καθίστε. Τι προτείνετε? Την ενοχή του κατηγορουμένου. Αθώα. Τυπικά δεκτή η έφεση. Ένοχος. Λοιπόν, αθώος. Εγώ. Κάντε.